Στο τηλέφωνο. Όχ. Πολύ δύσκολο. Ξέρει που είσαι. Δεν έχει έρθει νομίζω. Όχι, δεν ξέρω αν έχει. Όχι, νομίζω δεν έχει έρθει. Ναι. Δεν ξέρω αν του έχω στείλει ποτέ DMC γιατί δεν έχει έρθει ακόμα σπίτι μου. Εντάξει, εγώ απλά θα πω το εξής. Just say ότι σε περίπτωση που γίνει κάτι αντίστοιχο, ότι επειδή έχουν δρομολογηθεί κάποιες καταστάσεις, καλύτερα να μην γίνει. Just saying, ok. Just saying. Αυτό. Θα σε πάρει το iFood είναι. Δεν ξέρω αν μπορώ να το πιστέψει το. Εντάξει, ό,τι είναι. Ό,τι είναι. Χτυπάει τηλέφωνο εδώ. Ναι. Καλησπέρα. Α, τι είναι. Πάει να δει τώρα. Α. Οκ, ανοίγω. Για δείτε. Πέμπτος. Είναι όντως τελειβέρας. Ήτανε... Το πιστεύεις. Όχι, ακούστηκε ένας γέρος. Έχει ποιος σου λέει ότι δεν μπορεί να είναι κάποιος δικός σου και καλά, ξέρεις. Γέρος, έτσι μεγάλος. Ή να είναι μαζί και ξέρω. Με τον τελειβερά. Ναι. Εγώ σου λέω από τώρα, επειδή έχουν δρομολογηθεί ήδη κάποιες καταστάσεις, καλό θα ήταν να μην το κάνει. Εγώ just saying. Ναι, απλά επειδή είναι live stream δικό σου και επειδή εγώ σέβομαι το κανάλι σου, σε περίπτωση που γίνει αυτό θα αποχωρήσω γιατί σέβομαι το κανάλι σου. Καλά, άμα γίνει μαλακία, γάμισε τα και εγώ θα κλείσω το στήμα για ύπνο. Είναι δικό σου κανάλι, ναι, okay. Just saying. Just saying. Κάτσε να δω το μάτι. Έτσι. Κάτι χοιρινά καλαμάκια είπε ότι είναι. Έχουμε εδώ πέρα και ζωική πρωτεΐνα, μπόλικια. Εσείς που γράφετε χέστηκε, έκανε, έρανε, θέλω να ρωτήσω πόσες φορές την ημέρα πηγαίνετε σπίτι να δίνετε τον καθρέφτη. Αυτό απαντήστε μου μόνο και μετά ελάτε να μου πείτε. Τι είπα. Γεια σας. Γεια σας. Θα σας δείξω εδώ, θα πάρει τηλέφωνο. Τηλέφωνο δεν γράφει πουθενά. Α. Εντάξει, γιατί μου είπε η κοπέλα ότι έχω βάλει τον αριθμό και... Οκ, έγινε. Είναι καλή αυτή που ήθελα να Έγινε. Πόσο γουστάρω, φίλε, που γράφετε και βγάζετε τα αποθυμένα σας. Πόσο γουστάρω. Αλλά είναι όντως, τι είναι αυτό, ρε. Καλαμάκια είναι αυτά. Καλαμάκια. Αθήνα είμαστε, τσάτ, ξέχασα. Καλαμάκια. Όχι. Παίζει να είναι άψητα. Δεν ξέρω τι είναι αυτό. Παίζει να είναι άψητα. Ρε, είναι πολύ βαρύ, ρε. Τι είναι αυτό, τι μας πήρε, ρε, άλλος. Ο Μα είναι υψημένα. Α, λουκάνικα, ρε, είναι. Ο Μα. Ρε, μπρο, τι να τα κάνω όλα αυτά τα λουκάνικα, ρε, μπρο. Ρε, μαλάκες. Τι είναι αυτά, ρε, μαλάκες. Τι είναι αυτές οι πουτσάρες, ρε, μπρο, τόσες πολλές. Είναι η ιταλική πούτσα. Τι ψόλες είναι αυτές, ρε, μπρο. Τουλάχιστον δεν τρώγονται. Τουλάχιστον θα τρώω λουκάνικο για μια εβδομάδα τώρα. Πλάκα πόσο είναι, γράφει πάνω βάρος. Κοίτα, 12 ευρώ λουκάνικα, δεν είναι πολλά λουκάνικα. 1 με 2 κιλά, να είναι τουλάχιστον. Κάτσε να δούμε. Ευχαριστούμε, μπούκια. W. Λουκανικούμπα. 2 κιλά είναι. 2 κιλά, ναι. 2 κιλά. Εντάξει, δεν είχε κάτι άλλο μέσα, κάποιο σημείο με κάτι τέτοιο. Όχι. Έλεγε μόνο πάρτε τηλέφωνο, αλλά λέει με έκραζε γιατί δεν είχε τηλέφωνο. Δεν κατάλαβα τι εννοούσε. Γιατί τι σε ενοχλεί, ρε φίλε, ο αφαλός μου, δεν κατάλαβα. Πειράζει άμα δείξω αφαλό στο Twitch. Μαλάκα τέλει θα τρώω λουκάνικα. Χάκι, πειράζει άμα δείξω αφαλό στο Twitch. Να ρίξεις. Να δείξω αφαλό. Στα Γιάννενα το 1-2-9 πώς το πάλεψες τόσο καλά. Ναι, τι σε πειράζει που δεν ρουφιέμαι. Δηλαδή πρέπει να ρουφιέμαι, δεν κατάλαβα. Λουκάνικα. Τι στο μου το είναι. Τώρα αυτό μπορεί να έχει 2 διαφορετικούς αποστολείς. Τι εννοείς. Λουκάνικο. Λουκανικό πίτα. Ναι, μπορεί να είναι 2 διαφορετικοί. Το Matrix τώρα έσπασε. Έσπασε το Matrix. Είδα ότι πεινάς σαν πουτάνα, Χάκη, δώσε και το σκατόμπατσο. Κοίτα, εγώ θα τα φάω όλα, μπρο. Πεινάω, τώρα δεν πεινάω. Πρέπει να φάει ο Χάκη να καρδαμώσει, να ξέρεις.